βρήκε και κάποιο άνοιγμα βεβαίως από εκεί. Υπάρχουν διαφημιστικές πινακίδες σε όλο το μήκος και πλάτος του αγωνιστικού χώρου. Αλλά μέχρι εκεί οριοθετούνται βέβαια και κανονισμοί. Από εκεί και πέρα όλα τα εμπόδια είναι φυσικά. Ο Φέι, ο Μπολ, ο Τσέρνιτς με γρήγορη ταχύτητα, εκπληκτική ταχύτητα. Ευνηδιάζει την Ιταλική άμυνα, το Ιταλικό μπλοκ. Ο Ηρακλής περνάει μπροστά 19 με ένα 3-0. Η επιστροφή από το time out και ένα άστοχο πέρασμα του Τσέρνιτς δημιούργησαν μια διαφορά 2 πόντων. Να όμως που ο Ηρακλής είναι μπροστά τώρα αυτός με 1 πόντο. Έσπασε το πέρασμα του Φέι, έβγαλε άμυνα ο Μπρουκς και συνέχεια όλα απλοποιήθηκαν. Υπομονή από τον Μπολ και το κάρφωμα από τον Χοφ. 11-9, να πως αλλάζουν όλα ξαφνικά. Από το 9-7 στο 9-11. Τα εύσημα βεβαίως στους παίκτες του Ηρακλή από τον προπονητή, από τους συνεργάτες εκεί στον πάγκο. Time out βεβαίως που πήρε ο Μπανόλη. Μια απίστευτη ανατροπή. Είμαστε περίπου στα μισά του τρίτου σετ. Ο Μπανόλη προσπαθεί να συνεφέρει τους παίκτες του και το πάθος των Ιταλών φάνηκε και στην προηγούμενη φάση όταν ο Βερμίλιο κυνήγησε την μπάλα έξω από τα όρια του γηπέδου, πίσω από τις διαφημιστικές πινακίδες και τα έβαλε με έναν Ιταλό συνάδελφο, ο οποίος στην προσπάθειά του βέβαια να αποφύγει την μπάλα την ακούμπησε. Τώρα δεν ξέρουμε αν την προλάβει ο Βερμίλιο. Κράβαρικ. Μακριά η μπάλα. ...10-11. Μητρακόπουλος, Μπολ, Στάνλεϊ, πέρασμα, 10-12. Και πάλι Τσέρνιτς και Στάνλεϊ για την απόδειξη του αυτό που λέγαμε προηγουμένως, και πριν από λίγα λεπτά ο Τσέρνιτς κάτι είχε ψιθυρίσει στο Στάνλεϊ. Από και πέρα πέρασε 2 επιθέσεις. Καλό σερβίς από τον Μπολ. Τριπλό μπλοκ από τον πάνω στο Φέι. Θα βγει άμυνα, θα επιστρέψει όμως η μπάλα στην περιοχή των Ιταλών. Έντρεσε πρώτο χρόνο, δεν θα προλάβει ο Μπολ. Έγινε αντιληπτός από τον μπλοκ του Ηρακλή, αλλά εκεί που πήγε η μπάλα, εντάξει, σκόνεται ο Χοφ έγκαιρα, βγαίνει μπροστά στον Έντρες. Εκεί όμως που πάει η μπάλα ούτε ο Στάνλεϊ ούτε ο Μπολ θα μπορέσουν να την επιστρέψουν. Ο Φέι είναι στο σερβίς, ο Ηρακλής είναι μπροστά με 1 πόντο και ο Φέι με ποσοστό 62% θα πάει περίφημα μέχρι τώρα. Θα αστοχίσει όμως, όπως θα πάει επίσης περίφημα για τον Ηρακλή και κακός για την Σίσιλη από το σερβίς. Αναγεννημένος εδώ στην Ιταλία ο Τσέρνιτς, εκπληκτικός και στο χθεσινό παιχνίδι αλλά και στο σημερινό. Σε πρώτο χρόνο Τσέρνιτς στην άμυνα. Για να δούμε, Μπρουκς, έξω η μπάλα, μπλοκ και έξω, πόντος από τον Μπρουκς που δοκίμασε, ρισκάρισε πάνω σε πανύψηλο μπλοκ, έβγαλε μια στα ίσια επίθεση, κάρφωσε και είχε την τύχη και με το μέρος του. 11-14. Διαφορά 3 πόντων και είναι υπέρ του Ηρακλή σε αυτό το τρίτο σετ. Τσέρνιτς, τίποτα δεν έχει τελειώσει. Βερμίλιο, Φέι, άμυνα από τον Μπολ. Για να δούμε. Θα περάσει μπάλα, πόντος για την Σίσλεϊ. Για ποιο λόγο όμως? Σηκώνει το χέρι ο Μπρουκς. Για να ξαναδούμε. Αν το φιλέ κινείται από το χέρι του Μπρουκς, γι' αυτό και σήκωσε το χέρι του, βεβαίως. Σωστή υπόδειξη από τον Κόντσικ, τον Πέτερ Κόντσικ, τον Σλοβάκο, τον πρώτο διαιτητή της συνάντησης. Δημητρακόπουλος, Μπολ, Στάνλεϊ, 3-3. 12-15. Ο Χοφ στο σερβίς. Ετοιμάζεται ο Καρελετή.
εκπληκτική η απόδοση του Έντρες. Σε πρώτο χρόνο συνεχίζει ο Βραζιλιάνος. Και πάει και στο σερβίς. Τσέρνιτς. Τρέχει ο Μπολ, δεν ήταν η καλή υποδοχή. Μπρούξ. Βγάζει πάνω στο Τζιζόλα. Θέλει περισσότερο ρίσκο. Περνάει την μπάλα ο Φέι. 14-15. Ο Ηρακλής προσπάθησε να βγάλει την Σίσλεϊ εκτός ρυθμού. Τα κατάφερε εν μέρη. Σίσλεϊ μπαίνει και πάλι στη φιλοσοφία του αγώνα. Έξω η μπάλα από τον Έντρες. Ένα καλό και ένα άσχημο σερβίς. 14-16. Δεύτερο υποχρεωτικό time out. Υποχρεωτικό και για μας, για τις απαραίτητες διαφημίσεις. Πάμε στη Θεσσαλονίκη και σε λίγο επιστροφή στη Ρώμη. Επιστροφή με τον Στάνλεϊ, ο Ηρακλής προηγείται με 2 πόντους πάνω στο Φαρίνα η μπάλα. Θα περάσει την μπάλα από τον μπλοκ. Από τον Πάπη. (15-16). Βερμίλιο. Άστοχος, πολύ άστοχος. Στο συν 2 και πάλι ο Ηρακλής. Φρέντι Μπρούξ. Δεν θα βγει ο άσος. Είναι όμως ο Δημητρακόπουλος στη θέση του. Ο Μπρούξ ψηλά την μπάλα για τον Τζέρνις. Τριπλό μπλοκ. Έπαιξε λίγο με τον μπλοκ. Μπολ σε πρώτο χρόνο, δεν θα βγει. Πλεονέκτημα τώρα για τους Ιταλούς με τον Φέι. Δεν θα πέσει μπάλα κάτω ούτε τώρα ο Μπολ. Ο Δημητρακόπουλος την περνάει. Είναι μία ακόμα από τις πολλές φάσεις διαρκείας του αγώνα. Φέι, μπλοκ και έξω είναι υπέρ των Ιταλών που μειώνουν 16-17. Η επιστροφή από το υποχρεωτικό time out. Βρήκε λίγο χαλαρούς παίκτες που έπαιξαν λίγο βόλεϊ. Με πάσες, με καλές άμυνες. Το πέρασμα το τελευταίο ευνόησε την Σίσλεϊ. Δημητρακόπουλος στην υποδοχή. Σε πρώτο χρόνο τώρα ο Κράβαρικ περνάει την μπάλα. 16-18. Εκνευρισμένος ο αρχηγός του Ηρακλή.